Ένα, δύο. Έλα. Ποιος είναι ο αγαπημένος υπερήρωας των πρωτάριδων? Ο Batman! Ο Τζόκερ! Εσείς οι πρωτάριδες δεν θα πάρετε ποτέ κυνήγι. Τώρα θα σκοπεί το γέλιο. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Μονάδα κουκουθού λαμβάνει, μονάδα κουκουθού λαμβάνει. Μόλις συλλάβαμε τους PRT για τη δολοφονία του Βλάχου. Τους οδηγούμε στη φυλακή. Δέκος τους PRT, άντε δρόμο στη φυλακή. Ήταν χρόνια εκεί, απ' τον πάτο στην κορυφή. Τώρα μες στη στενή, μα πέτωσε εκεί χιλιάρικο. Δεν τους θέλω εδώ έξω από το θησαυρό, σκότωσαν τον Βλάχο. Κυνήγι δεν ξανακοιγιά σας ποτέ. Έτσι είπες και για κοτλέ, όμως δεν κράτησε. Κάτσε τώρα εκεί όπου ψάξε βρες τους Βρυτανοί. Τώρα φάγατε εκεί που μα το κάνει η Επιτροπή. Όμως σας παρακαλώ, φέτος έχει χιλιάρικο. Δεν σε θέλω εδώ έξω από το θησαυρό, σκότωσες τον Βλάχο. Απέδωσαν, το σκάνε, πάνε να βρουν τον Ιταλό. Τον Μπερλουσκόνη. Πάμε λίγο. Ήρθε πάλι κυνήγι, βγήκαμε απ' τη στενή. Να εκδικηθώ θέλω την Επιτροπή. Έτσι σκότωσα τον Βλάχο, κοίτα μόνο η αρχή. Και τώρα θα αποκαλυφθεί ποιος έχει σειρά και δεν κάθεται εκεί. Όχι, δεν είναι ο Δέδες, γιατί έχει παιδί. Ούτε ο Τσούρος, γιατί δεν έχει μαλλί. Ρετσίδι του Λούμπα μορφή. Τότε ποιο είναι το επόμενο θύμα? Το επόμενο μας θύμα, μάχες, είναι μυστικό. Πάμε. Στον ύπνο μου το είδα, θα πάρω κυνήγι. Μα έπρεπε να κάνω μια απαγωγή. Και τώρα το κοτονιά έχω για παιχνίδι. Κοιτά που το σκοτώσαν οι PRT. Και θέλω το χιλιάρι για να το δώσω πίσω, φέρτε λεφτά. Και θέλω το χιλιάρι οι PRT θα κάνουν το back to back. Πάμε! Ήμασταν οι PRT για το 2025 και τώρα θα σας μάθουμε το νέο μας σύνθημα. Με το 3 θέλω να το πείτε όλοι μαζί. 1, 2, 3 και ο PRT, φέρτε τώρα τα λεφτά, οκ. Ο PRT, ώρα για το back to back, οκ. Ο PRT, φέρτε τώρα τα λεφτά, οκ. Ο PRT, ώρα για το back to back, οκ. Ο PRT, φέρτε τώρα τα λεφτά, οκ. Ο PRT, ώρα για το back to back. Ο PRT δεν γίνεται αλλιώς. Θα παραμιλάει όλος ο θησαυρός. Μια ζωή πρωτάρης δεν γίνεται αλλιώς.
Ένα τεράστιο χειροκρότημα για τους PRT. Δεν θα τα αφήσω να περάσει.